Θες να κάνεις ασκήσεις για την πλάτη στην άνεση του σπιτιού σου και με όλα αυτά που βλέπεις στο ίντερνετ δεν ξέρεις τι να επιλέξεις? Σε αυτό το βίντεο, που είναι το πρώτο από τα δύο μέρη, θα μοιραστώ μαζί σου τις πιο απλές ασκήσεις ενδυνάμωσης για την πλάτη που μπορούν να γίνουν στο σπίτι με χαμηλού κόστους εξοπλισμό, καθώς και πώς θα τις κάνεις σωστά και με ασφάλεια. Είμαι ο Γιώργος και σε αυτό το κανάλι βοηθώ τους άνθρωπους να γυμνάζονται με ασφάλεια και αποτέλεσμα. Η πλάτη είναι ένα από τα βασικότερα μέρη του ανθρωπίνου σώματος, διότι παίζει σημαντικό ρόλο στην παραγωγή κίνησης με φυσιολογικό τρόπο, στη σωστή στοίχηση του σώματος, αλλά και στην ανάπτυξη εντυπωσιακής εμφάνισης. Ας αρχίσουμε με κάποια στοιχεία ανατομίας. Οι μύες που συμμετέχουν στις ασκήσεις της πλάτης είναι ο δικέφαλος βραχιόνιος, η πίσω μοίρα του δελτοειδή, ο ανελκτήρας ομοπλάτης, ο υπακάνθιος, ο μείζων και ελάσσον στρογγύλος, η ρομβοειδής, ο τραπεζοειδής και φυσικά ο πλατής ραχιαίος. Τα κριτήρια της γυμνασμένης πλάτης είναι ο όγκος των μυών και το πλάτος. Ο όγκος της πλάτης καθορίζεται περισσότερο από τη μυϊκή ανάπτυξη του μέσου τραπεζοειδή και των ανώτερων μυών της πλάτης, και το πλάτος ή αλλιώς το V-look καθορίζεται κυρίως από τον πλατή ραχιαίο, που είναι και ο μεγαλύτερος μυς της πίσω πλευράς του κορμού. Τα κριτήρια που επιλέχθηκαν οι ασκήσεις είναι με βάση αρχικά τα επιστημονικά δεδομένα. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να πληρούν τουλάχιστον 2 από τα 3 στοιχεία της γυμναστικής με στόχο την ανάπτυξη δύναμης: τη σταθερότητα, την προοδευτικότητα στην επιβάρυνση και τη δυνατότητα προδιάτασης που προσφέρουν ώστε να έχεις την καλύτερη απόδοση. Ο εξοπλισμός γυμναστικής που θα χρειαστείς για τις ασκήσεις είναι κυρίως 2 light λάστιχα αντίστασης και ένας γάντζος για την πόρτα ώστε να δέσεις τα λάστιχα. Επιπλέον, είναι σημαντικό για λόγους ασφαλείας να είσαι σίγουρη και σίγουρος πως ο εξοπλισμός σου είναι σε καλή κατάσταση. Ξεκινώντας με τις ασκήσεις, έχουμε το lat pull down. Αρχικά κάθεσαι σε κάποια καρέκλα ή σκαμπό με μέτωπο στην πόρτα που έχεις βάλει το γάντζο γυμναστικής. Ο γάντζος τοποθετείται ψηλά. Θα χρειαστείς 2 light λάστιχα αντίστασης και θα κρατάς ένα σε κάθε χέρι. Κρατάς τα λάστιχα στο άνοιγμα των ώμων με τα χέρια αντικριστά. Τραβάς προς τα κάτω κατευθύνοντας τους αγκώνες προς το πάτωμα. Για να έχεις και το στοιχείο της προδιάτασης ώστε η άσκηση να σου προσφέρει τη μέγιστη αποτελεσματικότητα, μπορείς να καθίσεις σε κάποιο στρώμα με τα πόδια λυγισμένα μπροστά ή οκλαδών. Έτσι τα χέρια σου θα είναι τεντωμένα από την αρχική θέση με τον πλατή ραχιαίο σε διάταση. Η άσκηση αυτή ενδυναμώνει τον πλατή ραχιαίο. Bend over row. Σε αυτή την άσκηση περνάς τα 2 light λάστιχα κάτω από τα κουντεπιέ σου, με τα πόδια σου ανοιχτά πέρα από το άνοιγμα της λεκάνης, περίπου σε άνοιγμα καθίσματος σούμο. Διατηρείς τα πόδια λυγισμένα και τον κορμό ίσιο σε κάμψη εμπρός. Σαν αρχική επιβάρυνση πιάνεις και τα 2 λάστιχα από τη μία πλευρά με τα χέρια υπτιασμένα, δηλαδή καθώς κρατάς οι παλάμες να κοιτάνε προς το ταβάνι. Λυγίζεις τα χέρια στένοντας τους αγκώνες προς τα πίσω και επιστρέφεις ελεγχόμενα. Αυτή η άσκηση είναι περισσότερο total body παρά άσκηση απομόνωσης, διότι θα πρέπει να σταθεροποιήσεις την κίνηση από την κοιλιά, τους γλουτούς, τη ράχη και τα πόδια. Με το bend over row γυμνάζεις τον πλατή ραχιαίο. Καθιστή κοπηλατική. Έρχεσαι σε καθιστή θέση με ελαφρώς λυγισμένα πόδια, τον κορμό ίσιο και περνάς τα λάστιχα στα πέλματά σου. Λυγίζεις τα χέρια ανοίγοντας τους αγκώνες στο πλάι και επιστρέφεις ελεγχόμενα. Με αυτή τη μορφή καθιστής κοπηλατικής γυμνάζεις τους δελτοειδείς, τη μέση μοίρα του τραπεζοειδή και τους ρομβοειδείς. Inverted row. Αρχικά έχεις τα λάστιχα κρεμασμένα από το γάντζο γυμναστικής ψηλά στην πόρτα. Σαν βασικό επίπεδο μπορείς να ξαπλώσεις ανάσκελα σε μια χαμηλή επιφάνεια όπως ένα foam roller με τα χέρια τεντωμένα. Λυγίζεις τα χέρια στο πλάι με τους αγκώνες λοξά προς τα έξω και επιστρέφεις με έλεγχο. Σαν παραλλαγή, μπορείς να έρθεις σε καθιστή θέση με μέτωπο στην πόρτα και ακουμπάς την πλάτη σε μερικά χοντρά μαξιλάρια ή μία μπάλα, ώστε να είναι ο κορμός σε λοξή θέση και με τον ίδιο τρόπο τραβάς τα λάστιχα λυγίζοντας τα χέρια στο πλάι. Κάνοντας αυτή την άσκηση γυμνάζεις τους δελτοειδείς, τη μέση μοίρα του τραπεζοειδή και τους ρομβοειδείς. Κλειστή κοπηλατική από ημίσια στήριξη. Ακουμπάς σε μία καρέκλα με το ένα χέρι και το σύστιχο γόνατο. Το άλλο πόδι πατάει στο πάτωμα και περνάς το λάστιχο κάτω από το πόδι. Τραβάς με το σύστιχο χέρι, στέλνοντας τον αγκώνα προς το ταβάνι και επιστρέφεις ελεγχόμενα. Σε περίπτωση που υπάρχει κάποια μυϊκή ανισορροπία μεταξύ των δύο χεριών, όπως τραυματισμός ή κακή στάση σώματος,
Αυτή η άσκηση, λόγω του ότι γίνεται με κάθε χέρι μεμονωμένα, θα σε διευκολύνει να γυμνάσεις την πλάτη με τρόπο που σέβεται την όποια μυϊκή ανισορροπία στα χέρια. Κάνοντας αυτή την άσκηση, γυμνάζεις τον πλατή ραχιαίο. Face pulls. Ξεκινάς από καθιστή θέση προς την άκρη του καθίσματος μιας καρέκλας, ώστε ο κορμός να είναι λοξά προς τα πίσω, έχοντας μέτωπο προς την πόρτα. Ο γάντζος είναι στο πλάι, στο ύψος των ώμων και αν δυσκολεύεσαι, μπορείς να τον τοποθετήσεις λίγο πιο πάνω. Αρχικά μπορείς να χρησιμοποιήσεις το ένα λάστιχο, ώστε όταν κάνεις την άσκηση να έχεις πλήρες εύρος κίνησης και αργότερα μπορείς να χρησιμοποιήσεις και τα δύο λάστιχα τραβώντας ένα με κάθε χέρι. Η αρχική θέση είναι με τα χέρια τεντωμένα στην ευθεία των ώμων, τραβάς το λάστιχο ή τα λάστιχα με τα χέρια να λυγίζουν ανοιχτά στο πλάι και τους αγκώνες να σχηματίζουν δύο ορθές γωνίες. Σαν προοδευτική επιβάρυνση, ή πιάνεις το λάστιχο από πιο μέσα, ή βάζεις δύο λάστιχα ή κατεβάζεις το γάντζο πιο κάτω στην πόρτα. Εναλλακτικά, μπορείς να καθίσεις το στρώμα με μέτωπο στην πόρτα και την πλάτη να ακουμπάει σε μία πάλα ή μερικά χοντρά μαξιλάρια και κάνεις την ίδια κίνηση με το γάντζο στο ύψος των ώμων, χαμηλότερα ή ψηλότερα. Με τα face pulls γυμνάζεις την άνω μοίρα του τραπεζοειδή, τους δελτοειδείς και τους δικεφάλους. Τέντωμα χεριών από θέση face pull. Ξεκινάς από την ίδια αρχική θέση με την προηγούμενη άσκηση, φτάνεις στην ίδια τελική θέση και στο τέλος τεντώνεις τα χέρια ψηλά και ελαφρώς προς τα πίσω. Μέχρι να εξοικειωθείς με την τεχνική και τη δυσκολία της άσκησης, μπορείς να χρησιμοποιήσεις το ένα λάστιχο ώστε να έχεις πλήρες εύρος κίνησης. Αυτή η άσκηση ενδυναμώνει την κάτω μοίρα του τραπεζοειδή, που είναι ένα από τα πιο παραμελημένα σημεία εκγύμνασης του σώματος. One arm lat pull down. Αρχικά το λάστιχο ή τα λάστιχα είναι τοποθετημένα στο γάντζο ψηλά. Κάθεσαι σε μια καρέκλα ανάποδα και με μέτωπο στην πόρτα. Με το ένα σου χέρι κρατάς το λάστιχο και με το άλλο κρατάς την καρέκλα. Διατηρείς τον κορμό σου ίσιο και σε ελαφρά στροφή προς την πλευρά που κρατάς το λάστιχο για να έχεις πλήρη προδιάταση. Ξεκινάς με τεντωμένο το χέρι και τραβάς το λάστιχο στέλνοντας τον αγκώνα προς τα πίσω και επιστρέφεις ελεγχόμενα. Αυτή η άσκηση, αν γίνει σωστά, είναι από τις πιο αποτελεσματικές για την ενδυνάμωση του πλατή ραχιαίου εξαιτίας της πλήρους προδιάτασης που δίνει, διότι ανατομικά οι ίνες του πλατή ραχιαίου παρουσιάζουν μια ελαφρά στροφή προς τα πάνω. Εάν σε πονάει η μέση και βρίσκεσαι στο στάδιο της αποκατάστασης, μπορείς να μπεις στο link που έχω αφήσει από κάτω και με το email σου να κατεβάσεις δωρεάν το ebook που έχω φτιάξει με θέμα πώς να διώξεις την νοσφιαλγία εύκολα. Αυτό ήταν το πρώτο μέρος με θέμα ασκήσεις για την πλάτη στο σπίτι. Εάν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like. Αν πιστεύεις ότι θα φανεί χρήσιμο σε κάποιο φίλο ή φίλη, κάνε κοινοποίηση. Σε ευχαριστώ για τον χρόνο σου και την προσοχή σου. Θα τα πούμε στο δεύτερο μέρος του θέματος, ωστότε να είσαι καλά. Γεια χαρά!